Έλα, πρέπει να βγαίνει. Μπορείς να τραβήξεις κάνα βιντεάκι που περνώ μέσα από τα δέντρα? Έγινε κιόλας, εντάξει. Κάτι είχαμε φτάσει εδώ, άραγε ή όχι? Ναι, οι τουαλέτες. Α, ναι. Ναι, οι τουαλέτες που ήρθαμε χθες, ρε. Α, πού είχαμε κατέβει όμως? Ποιο είναι αυτό? Περίεργο. Ναι. Έχει πέτρες μάλλον από κάτω. Είναι μαγικό, έτσι. Έλα τώρα που η Νανά φοβόταν, τώρα μπορούμε να περάσουμε με το χιόνι, θα σκάσουμε μαλακά.